Σας, σήμερα πάω στην πόλη να δω μια ταινία αστεία. Μου αρέσει να δω τις ταινίες μόνο, γιατί είναι ένα καλό πράγμα να κάνω. Στο παρελθόν δεν μου αρέσει να κάνω τα πράγματα μόνο, γιατί σκέφτηκα ότι δεν είναι cool να είμαι μόνο, να κάνω πράγματα μόνο. Αλλά τώρα, σαν ενήλικας, νομίζω ότι είναι πολύ cool να είσαι μόνο και κάνεις ένα πράγμα που σου αρέσει. Γιατί είναι σημαντικό να έχεις μια καλή σχέση με τον εαυτό σου. Με άλλα άτομα επίσης, αλλά ειδικά με τον εαυτό σου. Αν μπορείς να είσαι χαρούμενος με την σιωπή και τον εαυτό σου, νομίζω είναι ένα καλό πράγμα. Όχι πάντα, είναι σημαντικό να έχεις φίλους επίσης, αλλά πρέπει να είσαι τον φίλο για τον εαυτό σου. Τα λέμε.